Κύριε Γιώκα, καλημέρα από τη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα. Καλή σας μέρα και εσάς και στους ακροατές σας. Λοιπόν, δεν είχαμε βέβαια την ευκαιρία σε αυτό το μεσοδιάστημα να τα πούμε από τις εκλογές και μετά. Και μεσολάβησαν αρκετά και οι προγραμματικές δηλώσεις και τα όσα τέλος πάντων. Και τα πρώτα δείγματα γραφής της κυβέρνησης. Σωστά. Βέβαια, εγώ θα ήθελα λίγο να ξεκινήσουμε από αυτό στο οποίο, το οποίο υπογράμμισε και ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής, ο κ. Κουτσούμπας. Επικεντρώθηκε στα εργασιακά, στην προστασία των ανέργων, στη σταθερή εργασία, την κατάργηση των ευέλικτων μορφών απασχόληση, όλα αυτά τέλος πάντων που τα συζητάμε το τελευταίο διάστημα και δεν ξέρω κατά πόσο υπάρχει ελπίδα και πρόθεση να επανέλθουν σε μια κανονικότητα. Τώρα ξέρετε, αυτή η συζήτηση περί κανονικότητας είναι πολύ μεγάλη. Γιατί... Τι θεωρούμε κανονικότητα για το ζήτημα. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Είναι τι θεωρεί ο καθένας κανονικότητα. Γιατί ορισμένοι, και ιδιαίτερα όσον αφορά τους σημερινούς, αλλά και τους προηγούμενους κυβερνώντες, αλλά και όσον αφορά αυτό που λέμε μεγάλο κεφάλαιο, την Ευρωπαϊκή Ένωση, τη σημερινή εργασιακή ζούγκλα τη θεωρεί κανονικότητα. Θεωρεί ότι ακριβώς το μέλλον για τον κόσμο της εργασίας πρέπει να είναι οι ελαστικές μορφές απασχόλησης, πρέπει να είναι ο καθένας κατά τη διάρκεια του εργασιακού του βίου να αλλάζει 6 και 7 φορές δουλειά, να περνάει μεγάλες περιόδους ανεργίας και εργασιακής περιπλάνησης, και αυτό δεν το λέμε από πατώντας μόνο σε μια εμπειρία που υπάρχει, αυτό λένε και είδες τα ίδια κοιτάπια, να το πω έτσι, οι οδηγίες Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχει μια αξία να ασχοληθεί κανείς και να δει αυτό που έχει σήμερα σαν πρώτο θέμα. Τον Ευρωπαϊκό Πυλώνα Κοινωνικών Δικαιωμάτων, του ριζοσπάστη, ναι, κεντρικό. Ακριβώς. Τον Ευρωπαϊκό Πυλώνα Κοινωνικών Δικαιωμάτων, που μόνο τέτοιος δεν είναι. Μόνο πυλώνας κοινωνικών δικαιωμάτων, και ο οποίος περιγράφει αυτό ακριβώς που όλοι αυτοί θεωρούν ως κανονικότητα. Εμείς από τη δικιά μας μεριά θεωρούμε ως κανονικότητα ο εργαζόμενος σήμερα να έχει σταθερό χρόνο εργασίας, μόνιμη και σταθερή δουλειά, ο χρόνος εργασίας αντί να αυξάνεται να μειώνεται, να ζει με αξιοπρεπούς μισθούς και συντάξεις, και όλα αυτά τα οποία θα είναι, αν θέλετε, και στην προμετωπίδα των παρεμβάσεων μας στο επόμενο διάστημα ως ΚΚΕ, τόσο μέσα στη Βουλή με τις τροπολογίες, τις προτάσεις νόμου που θα ξανακαταθέσουμε, με την αναγκαία επικαιροποίηση προφανώς, αλλά κυρίως έξω από τη Βουλή, στους κοινωνικούς αγώνες, στους λαϊκούς αγώνες που πρέπει να δυναμώσουν, γιατί η πολιτική, μπορεί να υπάρχει κυβερνητική αναλλαγή, όμως η πολιτική θα συνεχιστεί στην ίδια ρότα. Ναι. Είναι κεντρική πολιτική αυτό, εφόσον είναι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μα αυτό είναι. Αυτό είναι. Σας λέω, επειδή για αυτά τα ζητήματα δεν γίνεται και πολλή συζήτηση, έχει πολύ μεγάλη σημασία να γίνει μια τέτοια συζήτηση γύρω από αυτό το περίφημο Ευρωπαϊκό Πυλώνα Κοινωνικών Δικαιωμάτων, που στην ουσία περιγράφει όλες αυτές τις πολιτικές της εργασιακής ζούγκλας, τις οποίες βιώνουμε και θα συνεχίσουμε να τις βιώνουμε και τα επόμενα χρόνια. Και η σημερινή κυβέρνηση προφανώς θα συνεχίσει, θα ακολουθήσει αυτή την πολιτική, έχοντας και την κληρονομιά βέβαια της προηγούμενης κυβέρνησης, που στον τομέα αυτό είχε να επιδείξει έργο, βέβαια έργο κατά τη γνώμη μας αντιλαϊκό και αντεργατικό, και όχι προς την κατεύθυνση της αναπλήρωσης των απολειών που είχαν οι εργαζόμενοι όλα αυτά τα χρόνια. Ακούσαμε από τον Πρωθυπουργό πάρα πολλές φορές και προεκλογικά αλλά και στη Βουλή να γίνεται λόγος για καλές δουλειές και πολλές καλές, ναι, και καλά αμοιβόμενες. Ναι. Απ' την άλλη, ταυτόχρονα, και τώρα θα συνδυάσω τα δύο πράγματα, θα το επιχειρήσω τέλος πάντων, εκείνο που πολύ επίσης ακούστηκε και ως ατμομηχανή, αν το πούμε έτσι, της πολυπόθητης ανάπτυξης, είναι ο τομέας των υπηρεσιών ως επιτοπλίστων και του τουρισμού πιο συγκεκριμένα. Και εκεί, απάνω που έχω αυτό την εικόνα στο μυαλό μου εγώ ως καλοπροαίρετος ακροατής, διαβάζω προχθές ένα ρεπορτάζ με φωτογραφικό υλικό από νησί των Κυκλάδων, δεν θα πω παραπάνω, ακριβό, όπου βλέπω ότι οι εργαζόμενοι μένουν σε συνθήκες βραζιλιάνικης φαβέλας και δουλεύουν 16 ώρες την ημέρα. Έχετε απόλυτο δίκιο, έχετε απόλυτο δίκιο. Και αυτή η πραγματικότητα την οποία περιγράφεται, έτσι είναι, επί της ουσίας ακυρώνει
όλο αυτό το αφήγημα περί δυναμικής ανάπτυξης, η οποία ή δίκαιης ανάπτυξης, γιατί η Νέα Δημοκρατία έλεγε δυναμική ανάπτυξη, ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε δίκαιη ανάπτυξη, εν πάση περιπτώσει, περί ανάπτυξης η οποία θα φέρει πολλές και καλές δουλειές. Γιατί εκεί στηρίζονται, ότι το επόμενο διάστημα θα υπάρχει ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας και αυτό θα οδηγήσει στο να δημιουργηθούν καινούργιες πολλές και καλές δουλειές. Ο κλάδος του τουρισμού είναι ο καθρέφτης του χαρακτήρα αυτής της ανάπτυξης. Γιατί πρέπει να θυμίσουμε ότι ακόμα και τα χρόνια της κρίσης, αυτά τα χρόνια που μειώθηκε το ΑΕΠ, που υπήρχε οικονομική κρίση, ο κλάδος του τουρισμού είχε ανάκαμψη. Θυμόμαστε κάθε χρόνο και πέρσι και πρόπερσι. Αλλά δεν είχαν οι εργαζόμενοι. Βεβαίως. Τι ακούγαμε? Ρεκόρ. Mm-hmm. Ρεκόρ στις αφίξεις, ρεκόρ στις κρατήσεις, ρεκόρ επισκεπτών. Όμως αυτά τα χρόνια οι εργαζόμενοι στον τουρισμό όχι μόνο δεν είχαν να δούνε πολλές και καλές δουλειές, αλλά αντίθετα υπήρχε επιδείνωση των εργασιακών τους δικαιωμάτων και πάνω σε αυτή την επιδείνωση στηρίχθηκε αυτή η περιβόητη ανάπτυξη στον κλάδο του τουρισμού. Αυτό μπορούμε να το φανταστούμε και για το σύνολο της χώρας και για άλλους κλάδους που μπορεί να υπάρχει μια ανάκαμψη τα επόμενα χρόνια. Εμείς, ξέρετε, δεν το αποκλείουμε αυτό. Ναι. Μια ανάκαμψη τα επόμενα χρόνια σε ορισμένους κλάδους της ελληνικής οικονομίας, πολύ συγκεκριμένους, μπορεί να υπάρξει. Όμως θα είναι μια ανάκαμψη, κατά τη γνώμη μας, ανεμική. Ανεμική ανάκαμψη. Και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με την Ελλάδα. Έχει να κάνει με τις εξελίξεις συνολικά στην ευρωπαϊκή και την παγκόσμια οικονομία, που δεν είναι βίωνες εξελίξεις, είναι δυσίωνες εξελίξεις και η Ελλάδα επηρεάζεται, γιατί είναι μικρό μέγεθος, επηρεάζεται από αυτές τις εξελίξεις. Άρα η μία πλευρά είναι αυτή, κατά πόσο μπορεί να είναι τόσο δυναμική αυτή η ανάκαμψη. Το δεύτερο όμως είναι ότι αυτή η ανάκαμψη ακριβώς θα πατήσει πάνω σε συντρίμια εργασιακών δικαιωμάτων που διαμορφώθηκαν τα προηγούμενα χρόνια. Και ο κλάδος του τουρισμού είναι το πιο χαρακτηριστικό δείγμα αυτού του χαρακτήρα. Να θυμίσουμε μόνο ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, θυμάστε προεκλογικά μια ολόκληρη συζήτηση που έγινε για το εφταήμερο, την εφταήμερη συνεχόμενη εργασία. Mm-hmm. Στον κλάδο του τουρισμού αυτή τη στιγμή υπάρχει κλαδική σύμβαση εργασίας με την υπογραφή της Υπουργού Εργασίας της προηγούμενης κυβέρνησης, της κυρίας Αχτσιόγλου, η οποία προβλέπει ότι από 1η Ιουνίου μέχρι 30 Σεπτεμβρίου, εφόσον υπάρχει πληρότητα πάνω από 70% σε μονάδες ξενοδοχειακές, τότε οι εργαζόμενοι υποχρεούνται να δουλεύουν και στα ρεπό τους. Άρα μιλάμε για 7 ημέρες εργασία. Να λοιπόν, αυτή είναι η εργασιακή ζούγκλα και πάνω εκεί θα πατήσει η περιβόητη ανάκαμψη που υπόσχεται και ο ένας και ο άλλος. Κύριε Γιώκα, κάτι τελευταίο, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο στη διάθεσή μας. Ήθελα λίγο να σας ρωτήσω πώς αξιολογείτε την κίνηση της κυβέρνησης να ενσωματώσει τις δομές ελέγχου της διαφθοράς και το Σώμα των Επιθεωρητών Εργασίας, φυσικά, ναι, για να έχουμε συνέχεια με το προηγούμενο θέμα μας, σε μία αρχή, την Εθνική Αρχή Διαφάνειας. Εμείς την καταγγείλαμε αυτή την ενέργεια. Ιδιαίτερα όσον αφορά το Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας, θεωρούμε ότι θα υποβαθμίσει ακόμη περισσότερο το συγκεκριμένο σώμα, που πρέπει να πούμε ότι ήταν ήδη υποβαθμισμένο και υποστελεχωμένο, μάλιστα με ορισμένα πρόχειρα στοιχεία. Αν συνυπολογίσουμε τον αριθμό των επιθεωρητών εργασίας που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, mm-hmm, σε σχέση με το αριθμό των επιχειρήσεων, θα χρειαζόντουσαν 20 χρόνια, στην κυριολεξία 20 χρόνια, προκειμένου να γίνουν αυτοί οι έλεγχοι. Άρα λοιπόν, με τη συγκεκριμένη ενέργεια αυτό το σώμα θα υποβαθμιστεί ακόμη περισσότερο, αλλά θεωρούμε, προσέξτε, δεν είναι ανεξάρτητη αυτή η επιλογή από όλη αυτή τη συζήτηση που γίνεται και με αφορμή την χθεσινοβραδινή κατάθεση στη Βουλή αυτού του νομοσχεδίου για το περιβόητο επιτελικό κράτος. Ναι, ναι, ναι. Δεν είναι ανεξάρτητη από το τι κράτος θέλουν. Το κράτος στην ουσία που θέλουν να διαμορφώσουν, πατώντας και σε αλλαγές που είχαν γίνει, είναι ένα κράτος το οποίο θα είναι πολύ φιλικό σε αυτό που λένε επιχειρηματικότητα, στα μεγάλα επενδυτικά σχέδια, τα οποία φυσικά θα είναι σε βάρος του περιβάλλοντος, σε βάρος των εργασιακών δικαιωμάτων, αλλά την ίδια στιγμή θα είναι ένα κράτος πολύ εχθρικό όσον αφορά τις ανάγκες και τα δικαιώματα των εργαζομένων. Και νομίζω αυτή η ενέργεια δείχνει, είναι ένα δείγμα γραφή σχέση με αυτό. Μάλιστα. Κύριε Γιώκα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια.